Ο Σαμαράς, δηλαδή, συνδέει το θέμα της εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας με την παράταση του βίου της κυβέρνησής του. Και μάλιστα είναι γνωστό ότι υπάρχουν σκέψεις, οι οποίες λέγονται σχεδόν ημιδημόσια, ότι ενδεχομένως και μέσα στο φθινόπωρο να έχουμε πρωτοβουλία εκ μέρους του κυρίου Σαμαρά και να πει: κοιτάξτε, να δείτε, εδώ έχουμε το τεράστιο ζήτημα του χρέους. Πρέπει να υπάρχει ένας ανοιχτός ορίζοντας. Δεν μπορεί να έχουμε αυτόν τον σκόπελο της εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας, να συμφωνήσουμε ποιος θα είναι. Άρα υπάρχει μια άμεση συσχέτιση. Και μάλιστα αυτή την συζήτηση είχε γίνει και τον προηγούμενο Δεκέμβριο, το Δεκέμβριο του 2013, με διάφορες φημολογίες τότε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό για το οποίο. Είστε καλός πάντως να παραποιείτε τα πράγματα, είστε πολύ καλός. Εντάξει, εντάξει, ωραία. Δηλαδή είστε οι πρώτοι που χαίρομαι, θέσατε. Χαίρομαι που αναγνωρίζετε για κάτι καλό. Είστε οι πρώτοι που θέσατε το αλλά θέμα. Αλλά από εκεί και έπειτα. Η λογική του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, λέγοντας ότι κοιτάξτε, δεν πρόκειται να ψηφίσουμε κανέναν. Θα σας πω τώρα, θα σας πω και γι' αυτό. Αλλάζετε τα λόγια και μεταφράζεστε. Το ερώτημα λοιπόν είναι το εξής. Η παρούσα Βουλή αντιστοιχεί στους πραγματικούς πολιτικούς συσχετισμούς? Εγώ λέω πως όχι. Πολύ δε περισσότερο. Είναι πολιτικά απονομιμοποιημένη η παρούσα κυβέρνηση. Γιατί? Αυτό μάλιστα επισφραγίστηκε και από το καταδικαστικό σε σχέση με την πολιτική της αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Και γιατί δεν μπορεί αυτή λοιπόν η κυβέρνηση να πάει να υπογράψει συμφωνίες για τα επόμενα 50 χρόνια. Θέλετε να μιλήσουμε μπακαλίστικα? Όταν όλα τα, μάλιστα το προηγούμενο κύριε διάστημα Σκουρλέτη, δεν σεβάστηκε ούτε τις ίδιες προγραμματικές της δεσμεύσεις, οι οποίες μείναν πάνω στο χαρτί. Άρα ότι εσείς δεν υπάρχει περίπτωση να συζητήσετε πρόσωπο. Άρα λοιπόν λέμε ότι αν θα προκύψει πρόεδρος της Δημοκρατίας και προφανώς κάποια στιγμή πρέπει να προκύψει από μια βουλή η οποία θα ανταποκρίνεται στους πραγματικούς συσχετισμούς. Και όχι από την παρούσα Βουλή. Μια τέτοια πλειοψηφία των 180 βουλευτών θα είναι μια πλαστή κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Και επιμένετε στις προειδοποιήσεις σας ότι θα θεωρηθούν αποστάτες ή ενδεχομένως και αργυρώνητοι αυτοί οι οποίοι θα ψηφίσουν Πρόεδρο Δημοκρατία? Εγώ εκτιμώ ότι αποστάτες η κυβέρνηση. Έτσι εγώ εκτιμώ. Εγώ γιατί εκτιμώ, η αποστάτες έχει χάσει το νόημά της στην Ελλάδα. Εντάξει, άλλο αυτό. Η διακοπή είναι προς εσάς. Με συγχωρείτε. Η έννοια αποστάτηση έχει χάσει στην Ελλάδα προπολού. Και δεν θα διορθώνω εγώ το ΣΥΡΙΖΑ τι ανακοινώσει βγάζει. Όχι, εγώ διορθώνω τη λέξη αποστάτηση. Στην Ελλάδα πια είναι ηρωισμός, λέγεται ανεξαρτησία, λέγεται ανεξαρτητοποίηση. Καλά κάνεις. Ωραία, καλά κάνεις και το θίγεις. Είπα, παλιά λέγαμε αποστάτηση. Αλλά δεν είναι δικό μου όρος. Τώρα όποιος φεύγει είναι κάτι ανάμεσα σε ήρωα, ιδρυτή κόμματος, ιδρυτή κοινοβουλευτική ομάδα.